Όσο στενάχωρη και αν είναι η οικονομική κατάσταση των πολιτών, μια βόλτα στα ζαχαροπλαστεία της πόλης θεωρείται απαραίτητη αυτές τις ημέρες. Ειδικά γνωστά και αξιόπιστα ζαχαροπλαστεία παρουσιάζουν αυξημένη κίνηση, με τους πελάτες τους να προμηθεύονται παραδοσιακά γιορτινά γλυκά. Το μενού περιλαμβάνει τους κλασικούς κουραμπιέδες και μελομακάρονα, επίσης τσουρέκια, ενώ ήδη ξεκίνησε και η προμήθεια της βασιλόπιτας για όσα νοικοκυριά δεν έχουν αποφασίσει να φτιάξουν τη δική τους. Στις περισσότερες περιπτώσεις οι τιμές διατηρήθηκαν στα ίδια επίπεδα με τα περισσινά. Χρόνια πολλά και από εμάς, καλή χρόνια να έχουν όλοι υγεία. Ναι, πραγματικά είναι λίγο, η κίνηση είναι αρκετά αυξημένη παρά που υπάρχει οικονομική κρίση. Εντάξει, εμείς έχουμε ό,τι μπορούμε να προμηθευτούμε το μαγαζί. Έχει βασιλόπιτες, φουγάτσες, μελομακάρονα, όλα τα πάντα. Ό,τι για το όλα τα παραδοσιακά γλυκά των ημερών. Γλυκά, ναι. Οι τιμές πώς είναι φέτος? Κυμαίνονται ακριβώς το ίδιο με πέρσι. Α, δεν υπάρχουν ανατιμήσεις. Όχι, δεν έχουμε ανατιμήσεις. Όχι. Έχετε απορροφήσει δηλαδή. Εμείς προσπαθήσαμε να μείνουμε στις ίδιες τιμές, όπως πέρσι. Και αυτό το εκτιμούν οι καταναλωτές. Και η αλήθεια είναι ότι μπορεί να στερηθούν από κάτι άλλο, όμως το γλυκάκι τους θα το πάρουν. Την πρωτοχρονιάτικη βασιλόπιτα θα την πάρουν. Ναι. Συνήθως τι προτιμούν? Αναλόγως τώρα. Παίρνουν και βασιλόπιτες και μελομακάρονα, φουγάτσες. Ό,τι θέλει ο καθένας και έχει υποχρεώσει να πάει σε σπίτια. Και όλα τα κλασικά. Τα πάντα όλα. Σιροπιαστά όλα. Τώρα, το μαγαζί θα μείνει ανοιχτό όλες τις γιορτές, ναι. Καθημερινά. Δεν τηρείται κάποιο συγκεκριμένο ωράριο και ημέρες, όπως τα υπόλοιπα εμπορικά καταστήματα? Όχι, εμείς είμαστε όλες τις ώρες ανοιχτά. Από το πρωί τις 7 μέχρι τις 10 το βράδυ.